Περιγράψαμε λοιπόν την προηγούμενη ώρα ασκήσεων πράξης τον κώδικα ενός ολισθητή που πραγματοποιεί δεξιά ολίσθηση. Δηλαδή έχουμε ένα καινούριο ψηφίο που έρχεται και πηγαίνει στην περισσότερο σημαντική έξοδο του ολισθητή. Στη συνέχεια, σε κάθε κύκλο ρολογιού, το κάθε ψηφίο ολισθαίνει κατά μία θέση δεξιά. Φυσικά, οι προηγούμενες τιμές του Q0 χάνονται. Και είπαμε ότι σε αυτή τη διαδικασία σε αυτό τον κώδικα μάλλον, έχουμε μία διαδικασία η οποία σε κάθε ακμή του ρολογιού περιμένει μέχρι να έρθει μία θετική ακμή του ρολογιού και όταν αυτή έρθει ελέγχεται αν το σήμα load είναι 1, που αυτό σημαίνει ότι πρέπει να φορτώσουμε μία νέα τιμή σε όλον τον καταχωρητή αρχική, ώστε να τον αρχικοποιήσουμε δηλαδή. Αλλιώς, αν το L δεν είναι 1, τότε στο Q0 να πάει η τιμή του Q1 η προηγούμενη. Η νέα τιμή του Q1 να είναι η προηγούμενη του Q2. Η νέα τιμή του Q2 να είναι η προηγούμενη του Q3. Και η νέα τιμή του Q3 να είναι ό,τι έχει το W. Και είδαμε επίσης ότι για να κάνουμε αυτόν τον shifter από το να κάνει δεξιά ολίσθηση, να αντιστρέψουμε τη φορά και να τον κάνουμε να κάνει αριστερή ολίσθηση, θα έπρεπε να τροποποιήσουμε με αυτόν τον τρόπο τις εντολές. Τι πρέπει να γίνει στην τροποποίηση? Πρώτα απ' όλα η σειρά. Πρώτα το Q3 να φορτωθεί με την τιμή του Q2. Βλέπετε ότι αντιστρέφεται και η θέση των όρων από τη μία πλευρά του βέλους στην άλλη πλευρά του βέλους. Το Q2 να πάρει την τιμή του Q1, το Q1 να πάρει την τιμή του Q0 και το Q0 να πάρει τη νέα τιμή από την είσοδο W. Αυτό θα αρκούσε για να μετατρέψουμε έναν ολισθητή από δεξιά ολίσθηση στο να κάνει αριστερή ολίσθηση. Για να τρέξουμε αυτό το κώδικα, αυτή τη φορά στο Max Plus 2 που θα είναι και η τελευταία επίδειξη. Έχουμε δει και τα δύο εργαλεία, και το Max Plus 2 και το Quartus 2 της Altera. Στις εργασίες σας μπορεί να χρησιμοποιήσετε όποιο σας βολεύει καλύτερα. Έχω αποθηκεύσει ήδη τον κώδικα που σας έγραψα στον πίνακα και για να φτιάξω το project, αφού αυτό το αρχείο το αποθηκεύσω με κατάληξη VHD, το όνομα του αρχείου πρέπει να συμφωνεί με το όνομα του entity, Shift 4 και στις δύο περιπτώσεις, και για να φτιαχτεί ένα project από το menu File μπορώ να επιλέξω Name. Μπορώ να επιλέξω την επιλογή Set Project to Current File, ώστε, όπως βλέπετε ψηλά στο παράθυρο, και το όνομα του project να πάρει το ίδιο με το όνομα του entity. Σε αυτό το σημείο, εάν δεν έχουν συμβεί κάποια σφάλματα, μπορώ να καλέσω τον μεταφραστή. Επειδή οι μεταφράσεις που κάνουμε δεν αναφέρονται σε συγκεκριμένο αναπτυξιακό σύστημα, μπορώ να ζητήσω Functional SNF Extraction από αυτό το σημείο που μεταφράζει μόνο τη συμπεριφορά της VHDL χωρίς να λαμβάνει υπόψη επιμέρους χρονισμούς. Έγινε η μετάφραση χωρίς σφάλματα, μπορώ να προχωρήσω στην εξομοίωση. Πρέπει να φέρω το Waveform Editor και να τον φορτώσω με τα σήματα. Αυτό γίνεται με δεξίπληκτρο του ποντικού μέσα στην επιφάνεια του Waveform Editor και επιλογή Enter Nodes from SNF. Με το πλήκτρο List έρχονται όλα τα σήματα που έχω δηλώσει στη VHDL, μπορώ να τα επιλέξω δεξιά και να πατήσω OK. Και έτσι τώρα, όπως βλέπετε, έχω τα τρία σήματα εισόδου, W, L και Clock, τα τρία σήματα ελέγχου μάλλον, το σήμα εισόδου R και το σήμα εξόδου Q. Ας φορτώσω το R με μια σταθερή τιμή που θα είναι αυτή που θα φορτωθεί αρχικά και στη συνέχεια θα δούμε το ρολόι πώς θα πάρει αυτή την τιμή και θα την κάνει ολίσθηση στην έξοδο. Για να δούμε λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε εδώ. Είπαμε ότι το R μπορούμε να το φορτώσουμε με μία αρχική τιμή. Μπορώ για παράδειγμα να ανοίξω με το Enter Group, με το Ungroup να ανοίξω τα 4 σήματα του R και κάθε ένα από αυτά να τους δώσω μία σταθερή τιμή. Για παράδειγμα, ας υποθέσω ότι θέλω να περάσω την τιμή
στο R την τιμή 1,0,1,1. Το πρώτο 1 πρέπει να πάει στο περισσότερο σημαντικό bit που είναι το R3. Προσέξτε νέες μεθόδους που μπορεί να χρησιμοποιήσετε σε αυτό το εργαλείο για να δώσετε τιμές σε σήματα. Δεν θα χρησιμοποιήσω το override clock που έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε μέχρι στιγμής και το οποίο το βάζαμε multiply by 2, multiply by 4, by 8 κλπ. Για να κάνουμε όλους τους συνδυασμούς των εισόδων, γιατί εδώ οι εισόδοι είναι πάρα πολλοί. Είναι 3 τα σήματα ελέγχου και 4 τα R, 7, 2 στην 7η, 128 συνδυασμούς θα έπρεπε να φτιάξω αν ήθελα να ελέγξω εξονυχιστικά όλες τις περιπτώσεις. Αυτό είναι δύσκολο έως αδύνατο και έτσι θα διαλέξουμε κάποιες ενδεικτικές εξομοιώσεις να κάνουμε. Το R3 λοιπόν πρέπει να γίνει 1. Αν θέλω όλη τη διάρκεια του R3 να την κάνω 1, μάλλον πριν από αυτό, θα πρέπει να ορίσω το grid και το end time. Στην περίπτωση του grid θα αφήσω το default που είναι τα 100 nanosecond και στην περίπτωση του end time θα σκεφτώ ότι θα χρειαστώ κάποιο χρόνο για να φορτώσω μία αρχική τιμή. Αυτός ο χρόνος μπορεί να είναι 1-2 παλμοί ρολογιού. Το ρολόι θα το βάλω να είναι ακριβώς ίδιο με το grid. 2-3 παλμοί ρολογιού λοιπόν. Αφού το ρολόι, η κάθε στάθμη του θα είναι 100 nanosecond, η περίοδος του ρολογιού θα είναι 200 nanosecond. Για να κάνω την αρχικοποίηση και τη φόρτωση, ας υποθέσω ότι χρειάζομαι περίπου 400 με 600 nanosecond, 2 με 3 παλμούς ρολογιού. Στη συνέχεια, για να δω αν γίνεται η ολίσθηση όλων των 4 ψηφίων, θα χρειαστώ άλλους 4 παλμούς ρολογιού. Επομένως, άλλα 2 ή 4, 8, άλλα 800 nanosecond και προστιθέμενα αυτά με τα αρχικά 200-300, έχω συνολικά γύρω στα 1200, 1400, 1600. Βλέπετε ότι δεν κάνω ακριβή υπολογισμό τώρα του πόσου χρόνου θα χρειαστώ. Αν θέλετε μπορώ να σας πω ότι βάλτε στην τύχη 2000 nanosecond, δηλαδή 2 μικροσεκόντ, για να είμαστε καλυμμένοι ότι θα τα δούμε όλα τα αρχικά σήματα. Ένα αρκετά μεγάλο χρόνο, όχι πάρα πολύ μεγαλύτερο γιατί μετά θα χαθούμε και δεν θα βρίσκουμε αυτά που θέλουμε, αλλά ένα χρόνο που να μας δίνει ένα περιθώριο ασφαλείας. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι το end time δεν είναι 1 μικροσεκόντ όπως μας δίνει default, αλλά 2 μικροσεκόντ. Και ας κάνω zoom out ώστε να δω και τα 2 μικροσεκόντ μπροστά μου, όλη την κλίμακα από 0 μέχρι 2 μικροσεκόντ. Στη συνέχεια, ας βάλω το R στην τιμή που όρισα στον πίνακα, 1,0,1,1. Το R3 πρέπει να γίνει 1. Μπορώ, αν μαρκάρω το R3, καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου εξομοίωσης που όρισα, να το κάνω μόνιμα 1, αν πάω για παράδειγμα και πατήσω αυτό το πλήκτρο, που βλέπετε εδώ. Έγινε. Το R2 από κάτω, θέλω να το κρατήσω 0. Το αφήνω όπως είναι. Το R1 θέλω να το κάνω 1. Το R0 θέλω να το κάνω 1. Και έτσι σχημάτισα καθ' όλη τη διάρκεια της εξομοίωσης την τιμή 1,0,1,1 που ήθελα να ορίσω σαν σταθερά. Το load τώρα, θυμηθείτε στα σχήματα που είχα κάνει στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης, την προηγούμενη ώρα ασκήσεων πράξης, όπου ήταν το load ένας παλμός απλά κατά την αρχή της εξομοίωσης. Πώς μπορώ να φτιάξω μόνο έναν παλμό κατά την αρχή της εξομοίωσης? Για κοιτάξτε ένα κόλπο που μπορώ να ακολουθήσω σε αυτό το εργαλείο. Πάω πάνω στο σήμα load και μαρκάρω με το ποντίκι ένα grid μόνο. Θέλω 2 grid. Ας βάλω 2 grid ώστε να πιάσω μια ολόκληρη την ακμή του ρολογιού. Μπορώ και περισσότερο. Μπορώ το load να το κρατήσω για να είμαι σίγουρος ότι τις κατάλληλες χρονικές στιγμές θα το βρει κάποια κατάλληλη ακμή του ρολογιού. Ορίστε, τώρα αυτή τη στιγμή αν δείτε από κοντά έχω πιάσει 4 grid. Και καθ' όλη αυτή τη διάρκεια των 4 επί 100 ίσον 400 nanosecond θέλω το load να είναι 1 ώστε να γίνει η φόρτωση της αρχικής μου τιμής. Μπορώ τώρα να πάω πάνω στο 1 και θα δείτε ότι έγινε 1 μόνο το διάστημα που είχα μαρκάρει, που είχα επιλέξει.
Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να φτιάξετε εντελώς εξειδικευμένες κυματομορφές και όχι κυματομορφές που βασίζονται σε σήματα που έχουν σταθερή περίοδο και συχνότητα. Τώρα, το W είναι το σήμα εισόδου μου. Τι σημαίνει σήμα εισόδου? Ότι χρησιμοποίησα το R να φορτώσω μία τιμή, αλλά μετά καθώς θα όλοι σταίνουν οι τιμές του R, πρέπει να μπαίνουν καινούργιες τιμές από εκεί που χάνονται. Και οι καινούργιες τιμές θα είναι στο W. Εντελώς στην τύχη, φτιάχνω μία κυματομορφή. Ας πούμε, από εδώ μέχρι εδώ ότι είναι 1, από εδώ μέχρι εδώ ότι είναι πάλι 1 και όλο το υπόλοιπο διάστημα ότι παραμένει 0. Για δείτε μια περίεργη κυματομορφή που έκανα για το W. Θα δούμε πώς αυτή θα επηρεάσει το σύστημά μου. Και έρχομαι τέλος στο ρολόι, που το ρολόι πρέπει, όπως το λέει και η λέξη, να είναι ένα σήμα σταθερής περίοδου και συχνότητας και στο βάλω να είναι το πιο γρήγορο σήμα, ώστε να παίρνει όλες τις πιθανές αλλαγές των υπόλοιπων σημάτων. Πάνω στο clock λοιπόν θα πάω και θα χρησιμοποιήσω την παλιά μέθοδο, αυτό το εικονίδιο, που ονομάζεται override clock και στο οποίο θα κρατήσω multiply by 1 ώστε σε κάθε 100 νανοσεκόντ να αλλάζει στάθμη. Να το ρολόι μου. Για να δούμε τώρα, αν πάω να ξεκινήσω την εξομοίωση, πρώτα απ' όλα το R μπορώ να το ξανακάνω πάλι grouped, γιατί δεν με ενδιαφέρει να βλέπω τις τιμές δεξί πλήκτρο του ποτικιού, Enter Group. Ορίστε. Το ξαναέκανα πάλι, Group. Ας ξεκινήσω την εξομοίωση για να μπορέσω να ερμηνεύσω τα αποτελέσματα που θα βγουν σε αυτή την περίπτωση. Πρέπει να σώσω καταρχάς το Waveform Editor, κρατάω το όνομα που έχει διαλέξει για μένα και πάω στο Max Plus 2 και επιλέγω Simulator. Βλέπετε ότι το end time είναι τα 2 μικροσεκόντ που έχω διαλέξει. Μπορώ κατευθείαν να κάνω την εξομοίωση και τώρα να μεγενθύνω το παράθυρο για να παρακολουθήσω τι αποτελέσματα έχουν βγει και αν όλα αυτά συμφωνούν με αυτό που ήθελα. Για να δούμε λοιπόν, παιδιά, τι γίνεται. Καταρχάς βλέπετε ότι στην πρώτη ανωδική ακμή του ρολογιού η τιμή που είχα βάλει εδώ πέρα φορτώθηκε στην έξοδο του ολισθητή. Όταν σταμάτησε το L, που βλέπετε από αυτό το σημείο και μετά, άρχισαν να αλλάζουν οι τιμές της εξόδου σε κάθε ανωδική ακμή του ρολογιού. Εδώ σταμάτησε το load, από εδώ και πέρα σε κάθε ακμή του ρολογιού είναι το σημείο που αλλάζει η έξοδος. Και για να δούμε πώς αλλάζει η έξοδος και πώς αυτή ερμηνεύεται. Ήταν 1, 0, 1, 1. Είπαμε ότι θα κάνουμε ολίσθηση κατά δεξιά, στα δεξιά κατά μία θέση. Πράγματι, το 1, 0, 1 είναι τα 3 δεξιότερα ψηφία και το 0 είναι η τιμή του W που βρέθηκε σε αυτή την ακμή. Βλέπετε ότι συμπίπτει αυτή η ανωδική ακμή του ρολογιού με το μεταβατική περίοδο που άλλαζε το W. Κακό είναι αυτό. Δεν το θέλουμε, αλλά μπορεί παρόλα αυτά κάποιος να καταλάβει ότι πήρε την προηγούμενη τιμή και όχι την επόμενη τιμή του W, που ήταν το 0. Και αυτό έβγαλε εδώ. Στη συνέχεια ξαναέγινε στην επόμενη ανωδική ακμή ολίσθηση. Αυτό έφυγε, ο άσος, και το 0-1-0 πήγε μία θέση δεξιότερα. Τι μπήκε τώρα? Μπήκε το 1. Γιατί το W ήταν 1 αυτή τη χρονική στιγμή. Στην επόμενη ολίσθηση χάθηκε το 0, μετακινήθηκε το 1-0-1 που έμεινε και ξαναμπήκε 1 γιατί το W συνεχίζει να είναι 1. Ομοίως και εδώ. Εδώ ξαναμπαίνει πάλι 0, γιατί βλέπετε ότι στην ανωδική αυτή ακμή, εφόσον είπαμε ότι παίρνει την προηγούμενη τιμή του W, ήταν 0 η προηγούμενη τιμή του W. Και άρα με αυτόν τον τρόπο επιβεβαιώνουμε ότι πράγματι σωστά δουλεύει ο ληστητής μου. Χωρίς να κάνω εξομοίωση, θα σας δείξω στον πίνακα μία εναλλακτική μέθοδο του να περιγράφουμε έναν ολισθητή. Αυτό που αλλάζει, θα σας γράψω μόνο τα σημεία που αλλάζουν στον κώδικα. Που είναι ουσιαστικά πρώτον
εδώ, πριν τη δήλωση του port, η εξής εντολή. Τι μας επιτρέπει αυτή η δήλωση? Όπως βλέπετε, ορίζεται μία παράμετρος, νη κεφαλαίο, που ο τύπος της είναι integer και η τιμή που της δίνουμε είναι 8. Η αρχικοποίηση της ουσιαστικά είναι 8. Πού θα χρησιμεύσει το νη? Το σημείο που χρησιμεύει είναι ότι μπορεί να θέλουμε να φτιάξουμε έναν παραμετρικό ολιστητή όσον αφορά την ανάλυση του. Το πόσα bit είναι αυτός ο μετρητής. Αυτός ο ολιστητής. Ο προηγούμενος που κάναμε ήταν 4 bit. Εγώ μπορεί να θέλω με μία περιγραφή να μπορώ να περιγράψω και έναν 8-bit και έναν 32-bit και έναν 16-bit, όποια διάσταση θέλω. Αυτό θα κάνουμε με αυτή την παραλλαγή του κώδικα. Για να γίνει λοιπόν αυτό, καταρχάς ορίζουμε μεταξύ του entity και του port με αυτόν τον τρόπο την παράμετρο νη, κεφαλαίο. Στη συνέχεια, μέσα στο process και αντικαθιστώντας ουσιαστικά αυτό εδώ μόνο το σημείο, το else, αυτό εδώ, δείτε τι θα γράψω στο else. Ορίστε, και εδώ τελειώνει το if. Το νη λοιπόν κεφαλαίο, το οποίο όρισα σαν παράμετρο με την generic δήλωση, έρχομαι και το χρησιμοποιώ μέσα σε ένα for loop, που προσέξτε, το for loop δεν έχει την έννοια ότι επαναλαμβάνω κάποια οδήγηση σημάτων, δεν οδηγώ τα σήματα επαναληπτικά. Το for έχει να κάνει μόνο με το πώς μπορώ να γράψω παραμετρικό κώδικα στη VHDL. Δεν έχει να κάνει χρονικά ότι κάτι κάνω διαφορετικά. Είναι ένας παραμετρικός τρόπος, επειδή δεν ξέρεις ποιο είναι το νη και δεν μπορεί να βάλεις, εδώ ήξερες ότι είναι 4 και έβαλες 4 εντολές. Τώρα δεν ξέρεις τι θα κάνεις, πώς μπορεί να το αλλάζεις αυτό δυναμικά, αν θες να φτιάξεις 32-bit ολιστητή ή 16-bit ολιστητή ή 8-bit ολιστητή. Πώς δυναμικά θα βάζεις νέες εντολές μέσα στη VHDL. Να ο τρόπος. Δίνεις ένα όνομα, αυτό το όνομα generate bits λέγεται, από εκεί βγήκαν οι λέξεις, θα μπορούσατε να το ονομάσετε Παναγιώτη, Θανάση, ό,τι θέλετε, είναι δικό σας το όνομα, αλλά χρειάζεται ένα όνομα. Άνω κάτω τελεία, for μία μεταβλητή i που δεν τη δηλώνεις πουθενά, είναι συμβολισμός της VHDL αυτή η διαδικασία εδώ, in 0 μέχρι νη πλην 2, loop, δεσμευμένη λέξη. Και τι κάνουμε? Στο QI δίνουμε την προηγούμενη τιμή του QI συν 1. Άρα με παραμετρικό τρόπο γράφουμε αυτό που είχαμε κάνει αναλυτικά εδώ. Και στο τέλος, στο τελευταίο bit του Q, δίνουμε την τιμή του W, που είναι η νέα τιμή που θα εισέλθει μέσα. Άρα λοιπόν, είδατε και έναν τρόπο του πώς μπορεί να φτιάχνεις παραμετρικά κάποια εξαρτήματα, χωρίς να είσαι αναγκασμένος να δηλώσεις ακριβώς τη διάστασή τους. Το τελευταίο τμήμα με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι η περιγραφή μετρητών. Για να δούμε τους μετρητές σαν ορισμό τι σημαίνει μετρητής και στη συνέχεια θα τροποποιήσω αυτό τον κώδικα για να δούμε πώς μπορούμε να περιγράψουμε έναν μετρητή και αν προλάβουμε θα τον δούμε και σε επίπεδο εξομοίωσης. Αλλιώς νομίζω ότι έχουμε ήδη κάνει αρκετά παραδείγματα εξομοίωσης. Αν δεν προλάβουμε μπορεί και μόνοι σας να το δοκιμάσετε στο σπίτι σας και να δείτε πώς πράγματι έτσι δουλεύει. Ο μετρητής λοιπόν, η βασική του είσοδος είναι ένα ρολόι. Και η έξοδος του είναι ψηφιακή. Ας πούμε, όμικρον νη πλην 1, ας φτιάξω έναν απλό τετράμπιτο μετρητή. Όμικρον 3, όμικρον 2, ή μάλλον καλό θα είναι να βάλω και τα ονόματα που έχει το σύστημα, που είναι για παράδειγμα ένας τετράμπιτος μετρητής, για να συμφωνεί και με αυτό που θα σας δώσω σε VHDL. Για να δούμε πώς δουλεύει ένας τετράμπιτος μετρητής. Ας υποθέσω ότι υπάρχει μία ασύγχρονη είσοδος reset που με 0 μηδενίζει την έξοδο του μετρητή. Και έστω ότι έχει έρθει ένα 0, ώστε αρχικά όλες οι έξοδοι να είναι 0.
Αφού απενεργοποιηθεί το reset, στην πορεία και εφόσον το σήμα enable είναι 1, γιατί μπορεί να θέλουμε με τη βοήθεια του enable να φρενάρουμε το μετρητή και να σταματήσουμε σε κάποιο σημείο την μέτρησή του. Εκεί χρησιμοποιείται το enable. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι το reset είναι 1, απενεργοποιημένο, με 0 ενεργοποιείται το reset επειδή έχει την μπάρα πάνω και ότι το enable είναι 1 ώστε να προχωρήσει η μέτρηση. Και στο clock έρχονται οι εξής παλμοί. Σε έναν μετρητή, κάθε φορά που έρχεται ένας παλμός ρολογιού, η έξοδος τροποποιείται ώστε να προσμετρώνται πόσοι παλμοί έχουν φτάσει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Να μετρώνται, μάλλον καλύτερα, πόσοι παλμοί έχουν φτάσει εκείνη τη στιγμή. Τι βλέπετε. Μόλις ήρθε ο πρώτος παλμός, άλλαξε το λιγότερο σημαντικό bit του μετρητή, ώστε το συνολικό νούμερο να μας δείχνει την τιμή 1 στο δυαδικό. Στο δεύτερο παλμό, άλλαξε το πρώτο τελευταίο και το τελευταίο, ώστε να σχηματιστεί η διαδική τιμή 1-0, που σημαίνει 2 στο δεκαδικό. Στον τρίτο παλμό, 1-1 τα δύο τελευταία ψηφία, ώστε να σημαίνει 3 η μέτρηση. Κάποια στιγμή, συγκεκριμένα μετά από 16 παλμούς, όλα θα έχουν γίνει 1 και αυτή είναι η μέγιστη τιμή που μπορώ να φτιάξω με έναν τετράμπιτο μετρητή. Όταν ξαναέρθει επόμενος παλμός, αυτό που συμβαίνει είναι ότι όλες οι τιμές των εξόδων γυρίζουν πάλι στο 0 και έχουμε τη λεγόμενη υπερχείληση, overflow. Overflow. Και συνεχίζει η μέτρηση πάλι από το 0 προς τα πάνω. Ένας μετρητής που σε κάθε παλμό ρολογιού η έξοδός του αυξάνει κατά 1 λέγεται up counter. Αντίθετα, αν σε κάθε παλμό ρολογιού η έξοδος μειωνόταν κατά 1, θα τον λέγαμε down counter. Σε άλλα μαθήματα, αλλά όχι μόνο σε άλλα, και στη θεωρία του ίδιου μαθήματος θα έχετε δει ότι, μάλιστα αυτή τη βδομάδα μιλήσαμε, αυτή την Τρίτη μιλήσαμε σχετικά, ότι στους χρονομετρητές χρησιμοποιούμε σαν βάση έναν μετρητή που μπορεί στην είσοδό του να συνδέσουμε pre-scaling ώστε να επεκτείνουμε το διάστημα που μπορεί να μετρήσει μέχρι να συμβεί η υπερχείληση, καθώς και διάφορες άλλες λειτουργίες που υποστηρίζονται σε πιο υψηλού επίπεδου συστήματα. Για να δούμε σε επίπεδο VHDL πώς μπορούμε να περιγράψουμε έναν τέτοιο μετρητή. Τροποποιώ τον κώδικα της VHDL που είχα από το προηγούμενο παράδειγμα. Κρατάμε τις βιβλιοθήκες ως συνήθως. Και τα σήματά μου αυτή τη φορά είναι Clock Reset Enable μόνο, σαν είσοδη. Στο reset βάζω ένα γράμμα νη στο τέλος για να πω not reset, γιατί το reset εδώ το είχαμε ορίσει ως αρνητικής λογικής, δηλαδή με 0 γίνεται reset. Αυτό σημαίνει το γράμμα N που έβαλα εδώ. Το ρολόι λοιπόν και το σήμα enable. Αυτά εδώ, το γράφω από κάτω, κάνω τη συνέχεια, είναι in standard logic, είσοδη και απλά bit. Η έξοδος Q είναι out, standard logic vector 3 down to 0. Και αυτό εδώ όλο είναι ένα up counter. And up counter. Architecture behavioral of up counter is. Διαδικασία. Επανέρχομαι στην παλιά δήλωση που χρησιμοποιούσαμε στα processes και βάζω μέσα sensitivity list. Ποια βάζω στο sensitivity list? Το clock και το reset n. Που σημαίνει ότι ο κώδικας της διαδικασίας θα εκτελεστεί αν αλλάξει ένα τουλάχιστον από τα clock ή το reset. Τότε θα μπει μέσα το σύστημα και θα εκτελέσει τον κώδικα.
Και ποιος είναι ο κώδικας σε αυτή την περίπτωση? Καταρχάς, ελέγχουμε μήπως έχουμε reset. Το reset είναι ασύγχρονο, που σημαίνει ότι το ελέγχουμε ανεξάρτητα από ανωδική ή καθοδική ακμή του ρολογιού. Αν το reset λοιπόν είναι 0, που είναι η τιμή με την οποία ενεργοποιείται, τότε η έξοδος... υπήρχε και κάτι άλλο που ξέχασα να δηλώσω και είναι μια εσωτερική μεταβλητή. Σήμα είναι στην πραγματικότητα, κακώς το ονομάζω μεταβλητή, signal, count, standard logic, vector, με διάσταση 3 μέχρι 0. Αυτό το σήμα χρειάζεται γιατί χρειάζομαι κάποιον εσωτερικά που δεν είναι έξοδος ή έξοδος σε επίπεδο ακροδεκτών, που να μπορώ να του αυξάνω την τιμή και να την κρατάει την τιμή. Αυτή τη δουλειά επιτελεί το count. Έτσι λοιπόν το count αρχικά, αν έχω reset, το κάνω 0. Μια τετράμπιτη τιμή που όλα είναι 0 και διπλά αυτάκια, θυμηθείτε. Αλλιώς, θέλω η μέτρηση να προχωράει μόνο σε θετική ακμή του ρολογιού. Βάζω λοιπόν else if, μια ειδική παραλλαγή της else. Αν έχεις else και μετά θες να κάνεις κι άλλο έλεγχο, μπορείς να ενώσεις τις λέξεις else με το if και να τα κάνεις μία λέξη. Και να βάλεις στη συνέχεια τη συνθήκη σου. Που ποια είναι η συνθήκη? Το clock event end clock ίσο με 1. Then. Και πάλι όμως μέσα στο else if θέλω να προχωράει η μέτρηση μόνο αν είναι το enable 1. Αν δεν είναι το enable 1, είπαμε ότι θέλουμε φρένο να πατάμε στον μετρητή, να μην προχωράει τη μέτρηση. If ίσον 1, then count συν 1, else τίποτα. Το count να παραμείνει count. Και πρέπει να το γράψουμε, παιδιά, γιατί κάτι πρέπει να του πούμε μέσα στο else. Θέλουμε να του πούμε κράτα το count την ίδια τιμή του, μην το αλλάξεις. And if. Τελειώνει η διαδικασία, τελειώνει ο κώδικας. Για δείτε το στα γρήγορα, σαν εξομοίωση στα τελευταία 10 λεπτά που έχουμε. Θα φτιάξω ένα project αντιγράφοντας από την εκφώνηση. Κακώς έκλεισα ολόκληρο το Multisim, το Max Plus 2. Θα το ξαναφέρω. Και αυτή τη φορά θα ανοίξω, δείτε και ολόκληρη τη διαδικασία εξ αρχής για να τη θυμηθείτε. Ανοίγουμε ένα text file με τον text editor και εφόσον έχω έτοιμο τον κώδικα από τις εκφωνήσεις, θα πάω στις εκφωνήσεις και θα αντιγράψω κατευθείαν τον κώδικα του Up Counter. Αντιγραφή και επικόλληση. Αποθηκεύω τώρα αυτό το αρχείο ως VHDL, ας κρατήσω το directory που χρειάζομαι. Αυτό ονομαζόταν UpCounter, το λέει μέσα, UpCounter το όνομα του, ασχέτως αν στον πίνακα το έγραψα συντομογραφικά UPC. UpCounter VHD λοιπόν. Πάλι λάθος το έχω γιατί είναι UpCount. Πρέπει να συμφωνεί ακριβώς το όνομα. Save as λοιπόν. UpCount VHD. Ωραία. Φτιάχνω το project με βάση αυτό το αρχείο. Όπως έχω ανοιχτό το παράθυρο, πάω στο μενού Project και επιλέγω Set Project to Current File.
Φτιάχτηκε το project up count, όπως βλέπετε ψηλά. Κάνω μετάφραση. Θα κάνω functional SNF extractor, γιατί όπως είπαμε δεν χρησιμοποιώ κάποιο συγκεκριμένο hardware, στο οποίο να προορίζεται η διαμόρφωση με βάση αυτό τον κώδικα. Και μπορώ να προχωρήσω στην εξομοίωση εφόσον η μετάφραση έγινε σωστά, φέρνοντας το waveform editor. Φέρνω όλα τα σήματα, τα μετακινώ δεξιά. Και τώρα, βλέπετε ότι έφερε και κάποια εσωτερικά σήματα που δεν τα ήθελα. Αυτά τα σήματα εδώ πέρα που βλέπετε να απαριθμούνται, δεν τα θέλω. Πιο πολύ θα με μπερδέψουν. Μπορώ να τα μαρκάρω. Μάλλον, όχι. Δείτε κάτι διαφορετικό. Φέρνω το waveform editor, δεξί πλήκτρο του ποντικού πάλι enter node from SNF, αλλά πριν κάνω list, ζητώ μόνο τις εισόδους και τις εξόδους. Διώχνω το group, για να μην μου φέρει σήματα άλλα εκτός από τις εισόδους και τις εξόδους. Αν κάνω list τώρα, έχουν έρθει λιγότερα σήματα. Και αυτή τη φορά έχω αυτά που θέλω. Το reset, το enable, το clock και το Q3, Q2, Q1 και Q0 που είναι η έξοδή μου. Για να σκεφτώ τι θέλω να κάνω. Πρόκειται για τετράμπιτο μετρητή. Για να δω ότι κάνει πλήρως όλη τη μέτρηση, θα πρέπει να δω στην έξοδο 2 στην τετάρτη 16 συνδυασμούς. Αν κρατήσω default grid size 100 nanosecond όπως κάναμε και πριν, που σημαίνει ότι το ρολόι θα έχει 200 nanosecond περίοδο, 100 για το low και 100 για το high, άρα 200 nanosecond επί 16, 3200 μόνο για τους συνδυασμούς. Βάλτε και την αρχικοποίηση, το reset που θα χρειαστεί ή και κάποια στιγμή να απενεργοποιήσω και το enable να δω τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση. Χρειάζομαι τουλάχιστον, όχι τουλάχιστον, αλλά γύρω στις 4.000 nanosecond, 3.200 για τη μέτρηση και συν τα υπόλοιπα που θέλω να δοκιμάσω, χοντρικά γύρω στα 4 microsecond, λοιπόν. Άρα, κρατάω, βεβαιώνομαι ότι το grid size παραμένει το default 100 nanosecond σύμφωνα με τους υπολογισμούς που έκανα. Το end time θα το βάλω 4 microsecond. Κάνω zoom out να έρθουν όλα τα 4 microsecond μέσα στην περιοχή που δουλεύω, στο waveform editor. Και τώρα, θα κρατήσω αρχικά ένα reset στα πρώτα grids και στη συνέχεια το reset θα το ανεβάσω και καθ' όλη την υπόλοιπη διάρκεια το σήμα μου θα πρέπει να είναι 1. Γιατί όταν το reset negative είναι 1 αφήνουμε να προχωρήσει η μέτρηση. Αλλιώς με reset negative 0 θα κρατιέται στο 0 η έξοδος, δεν θα γίνεται τίποτα. Το επόμενο σήμα είναι το enable που καθ' όλη τη διάρκεια το θέλω 1. Το έκανα 1, αλλά για ένα μικρό διάστημα θα το κάνω 0 για να δω αν πραγματικά φρενάρει αυτό που είπα. Όταν το enable είναι 1, σταματάει η μέτρηση που θέλω. Ας πούμε κάπου εδώ ότι το κάνω 0. Το ρολόι θα το βάλω με τη γνωστή μέθοδο, ορίστε, 100 nanosecond low, 100 nanosecond high, σε κάθε grid να αλλάζει. Τώρα μπορώ να προχωρήσω στην εξομοίωσή μου, αφού βέβαια αποθηκεύσω και τώρα μπορώ να πάω στο simulator. Λοιπόν, για παρατηρήστε λίγο εδώ. Επειδή είχα reset, οι έξοδοι γίναν αρχικά όλες 0. Όταν έδιωξα το reset και ήταν και το ε1, σε κάθε παλμό του ρολογιού βλέπετε 0,0,0,1. Αυτό είναι η πρώτη τιμή, 1. 0,0,1,0 που είναι το 2. 0,0,1,1 που είναι το 3. 0,1,0,0 που είναι το 4. Θέλετε να τα δούμε σαν δεκαδικούς αριθμούς. Μπορώ να πάρω αυτά τα 4. Δεξί πλήκτρο του ποντικού και να τα πω κάντα ένα group που ονόμασε το Q. Αν τώρα μεγαλώσω και κάνω λίγο zoom, γιατί βλέπετε ότι δεν φαίνονται αυτά τα πράγματα,
Μπορώ μάλιστα και αυτό εδώ να το κάνω και στο δεκαδικό, να ζητήσω να εμφανίζονται οι αριθμοί. Δηλαδή, να πω time analysis, override στο enter group. Λοιπόν, ναι, εδώ λοιπόν να το κάνω, ορίστε. Για δείτε λοιπόν παιδιά τώρα πεντακάθαρα τη μέτρηση. Πεντακάθαρα τη μέτρηση. Ας ξεκινήσουμε. Θα το δούμε και αυτό, γιατί είναι ζουμαρισμένο τώρα, γι' αυτό. Τώρα μπορούμε να μην έχουμε πλήρες zoom. Για δείτε την αρχή. 0 λοιπόν λόγω της αρχικοποίησης. Όταν άρχισε το enable να είναι 1, άρχισε η μέτρηση. 1, 2, 3, 4. Παρατηρήστε ότι στο 4 έχουμε φρενάρει. Γιατί αυτό το διάστημα κατεβάσαμε το enable. Όταν το enable επανήλθε, στη συνέχεια προχώρησε η μέτρηση και μέχρι το τέλος βλέπετε να έχουμε συνεχώς μέχρι την τιμή 15 που είναι η μέγιστη που μπορεί να μετρήσει ένας τέτοιος μετρητής. Το overflow είναι αυτό το σημείο. Μετά το 15 δεν μπορούσε να μετρήσει με 4 bit παραπάνω και ξαναγύρισε στο 0. Άρα λοιπόν, να πως πράγματι δουλεύει πολύ σωστά ο μετρητής που είπαμε. Όσοι θέλετε να επιλέξετε από την ομάδα των μετρητών ως εργασία, μπορεί να παραμείνετε, οι υπόλοιποι έχουμε τελειώσει.